σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Μίσο Πρίλος εδώ και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. By the way, συγγνώμη που έχω να κάνω τόσο καιρό βίντεο. Τολμώ τον ανέβασα Silver 2. Επιτέλους. Μπαίνουμε ένα Brawl Ball με Mortis. Πάμε. Δεν θα παίξω, θα παίξω 1, 2, 3, θα παίξω 2 μάτς, επειδή δεν ξέρω αν προλάβω, επειδή δεν έχω και αρκετό χώρο και δεν πιστεύω, μπορώ να μου το κόψει στη μέση του βίντεο. Απλώς σας το λέω. Κάτω σπαστικά παιδάκια δες. Έλα τώρα. Δεν πειράζει. Δεν πήγε. Υγεία πάνω απ' όλα. Ναι ρε φίλε. Κοιτάξτε το μαγικό μου ρε φίλε. Κοιτάξτε το. Κοιτάξτε το. Κοιτάξτε το. Μπορώ να ξαναμιλώ καθόλου. Το παίρνουμε. Έτσι. Και τέτοιο. Την πετάμε. Το κόλπο μου είναι αυτό τώρα. Να με το χέσω το κόλπο. Πώς. Πήρα το Star Power του Mortis, που όταν σκοτώνω ένα άτομο, πιστεύω το ξέρετε, μου δίνει συν 1000 XP. Ζωή δηλαδή. Νομίζω. Πάμε λίγο. Και τώρα θα γίνει αυτό. Και κάπως έτσι βάζουμε ένα γκολ. Goal. Yeah. Ναι. Εντάξει, ξέρω. Συγγνώμη. Μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. Συγγνώμη. Ο μπρο τι έκανε. Δούμε την Παναγία, εγώ θα κάτσω εδώ. Το βάλει όλο, εντάξει. Εντάξει, μπρεγείο, πουλό. Έτσι. Ένα. Και μπουμ. Και το βάζουμε. Πάμε πάλι. Δεν είναι εκεί. Τον ξέχασα. Θα κρατήσει συνέπειο. Όχι. Είναι και τώρα ο Τίκ είναι σπαστικό ρε φίλε. Ότι σπαστικός. Αλλά εντάξει, κινείται βοηθάει. Χομπρό το πήρε one shot. Μα ρε φίλε. Κοίτα εδώ ρε φίλε, έναν άνθρωπο. Θα κάτσω αυτό και θα κάνω το κλασικό κόλπο. Πάμε. Έλα, ναι, ωραία, το σκότωσα. Έτσι, ωραίος. Όψη, άστο. Πάμε 0 προς το παρόν. Ωραίος. Πάμε να φάμε λίγο τον Τίκ, επειδή είναι, να μην τον πω. Έλα, κάτι την ούλτη σου. Ναι, πολύ την έκανες. Μπράβο. Και πάλι μπράβο.
Ωραία. Γρήγορα. Έλα, ωραίος, έλα. Όχι. Έλα ρε φίλε, μα τι κάνεις κι εσύ μωρέ Φρανκ. Πάνω στον παίχτη έπρεπε για να τους τραβήξει έξω και εγώ να το βάλω. Έτσι. Το κλασικό κόλπο. Κοίτα εδώ. Α, καλά, εντάξει. Για μεγαλεία είναι ο Φρανκ. Πάμε γρήγορα. Έλα. Ναι, ωραία, εντάξει, μια χαρά. Κάνουμε, όχι. Μη μας πετύχει μόνο. Όχι. Κι εγώ ο χαζός γιατί δεν την πέταξα. Τέλος πάντων. Ναι. Όταν πάει τέτοιο το κλείνω. Οκ. Τι να παίξω. Θα παίξω ένα... Όχι. Κοίτα εδώ. Θα παίξω ένα... Σόλο. Με... Πες τον. Με... Edgar. Με στο γκάκ. Με τους... Α, εντάξει. Easy κύπελα. Θα το δείτε. Easy κύπελα. Ειδικά... Α, εντάξει, easy κύπελα. Να το έχω, δεν θα να μην το έχω. Να το έχω. Έλα, εντάξει. Δεν με νοιάζουνε, αλλά πρώτα αυτά και μετά οι παίχτες. Έλα δώσε τώρα. Ένα. Μπουμ. Έλα εδώ. Ευχαριστώ. Έλα εδώ τώρα εσύ. Δεύτερος. Τα free kills θέλω, ξέρετε. Έλα εδώ. Έλα. Dead. Και το τελευταίο gadget μου. Νάτος. Ένας. Έλα. Εντάξει. Και τώρα ο τελευταίος δεν ξέρω καν ποιος είναι. Α, τικ. Εντάξει. Χαίρεσαι που θα πεθάνεις. Το καταλαβαίνω. Α, ευχαριστώ. No. Α, πάμε πάλι ένα. Ναι. Παίζω αυτό και τελευταίο. Έλα. Πες μου. Ευχαριστώ για το kill. Γιατί με ακολουθάει αυτός. Α, θέλει beef. Έλα εδώ. Έλα τώρα. Να δω. Εσύ το ήθελες. Όχι. Έλα. Θα πρέπει να πεθάνει αυτός. Παίρνω αυτό και γιόλο. Πάμε. Μέση. Μα κοίτα εδώ ρε φίλε, 2 Dynamites. Α, και ένας Spike. 2 Dynamics και ένα Spike. Σιγά βρε. Για πρωινό τους τρόφους. Ωραία. Πάμε εδώ έτσι. Το παίρνουμε. Και... Έλα. Ναι. Ωραία. Κάνουμε αυτό.
παίρνουμε με αυτά. Θα έχω για την ουλή. Δεν ξέρω για τώρα γι' αυτό γιατί το έκανα, αλλά εντάξει. Ευχαριστώ. Ναι, εντάξει, έλα. Γιατί απλώς δεν το σκότωσα, είμαι χαζός. Μπορώ να πεθάνω τώρα. Μπορώ να πεθάνω τώρα. Όχι. Όχι, σε παρακαλώ. Όλο και κάποιος θα μείνει. Κάτσε να έχει. Έλα. Α, εντάξει. Έλα τώρα, πολύ σ' άφησα. Έλα. Πάμε λίγο. Oh my god. Ναι. Δεν μπορώ να το πάρω. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μισό λεπτό. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και τα λέμε. Bye!